Γεια σας, είμαστε πριγκίπισσες στο Tiara Club. Εγώ είμαι Σαρλότ, εγώ είμαι Κέιτ, συγγνώμη. Εγώ είμαι Ντέζι, wow, τέλος πάντων. Εγώ είμαι Αλίκη, είμαι θεά και αυτό τέλεια, χαμόγελα. Τέλος πάντων, κλινκ. Εγώ είμαι η Σοφία, η πιο όμορφη. Πολύ ψωνάρες πριγκίπισσες δεν είστε? Και εγώ είμαι η Αμιλή, η πιο καλή. Τι κάνετε ρε κορίτσια? Εγώ είμαι η πιο όμορφη. Όχι εσύ, χάζεις Σαρλότ. Καλά. Ναι, πλάκα σας κάναμε. Είμαστε πιο ιδανικές... Συγγνώμη. Είμαστε κάποιες ιδανικές πριγκίπισσες από το Tiara Club. Ναι. Και... Ναι. Και θα σας δείξουμε τώρα πώς μπορείτε να γίνετε ιδανικές πριγκίπισσες. Ναι. Το ιδανικό δώρο για ένα πάρτι γενεθλίων είναι ένα μπουκέτο με ροζ τριαντάφυλλα και κόκκινα. Είναι το καταπληκτικό δώρο που θα λατρέψουν όλες οι πριγκίπισσες. Εγώ είμαι έτοιμη. Όταν είστε καλεσμένες άτομα, όταν είστε καλεσμένοι σε ένα πιτζάμα πάρτι, να τρώτε πάντα popcorn, είναι μια υπέροχη λιχουδιά. Μπορείτε να το τρώτε ακόμη και γλυκά εκτός από αλμυρά. Είναι πιστεύω καλύτερα και πιο υγιεινά, αλλά σε κάποιους αρέσουν και τα αλμυρά και εμένα μου αρέσουν και οι δύο γεύσεις. Πιο πολύ όμως τα γλυκά δεν ξέρω γιατί, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, να μην βάφετε ποτέ το δωμάτιό σας σε σκούρα χρώματα, σε ανοιχτά, όπως αυτό το φούξ, ας πούμε, ή σε χτυπητά τέλος πάντων, αλλά όχι πολύ σκούρα, όπως ας πούμε μαύρο και καφέ και τέτοια. Να φοράτε πάντα την τιάρα σας. Είναι καταπληκτικές οι τιάρες και πρέπει να τις φοράτε. Βέβαια αυτή δεν είναι δικιά μου τιάρα, είναι της Σοφίας, γι' αυτό δεν μπορώ να τις φορέσω. Πήρες την τιάρα μου πάλι. Τι να κάνω, ήταν πιο ωραία. Ναι, και έτσι θα δούμε τώρα. Επίσης, αντί για βραχιόλι φιλίας μπορείτε να δώσετε και μία μοφ τιάρα. Πήρες και εσύ τη δικιά μου τιάρα. Τι να κάνουμε? Και να την δωρήσετε στις φίλες σας. Θα είναι ένα πολύ ιδανικό δώρο. Ναι. Επίσης, πρέπει να φοράτε πάντα, δηλαδή όχι πάντα, όποτε θέλετε, να φοράτε καλύτερα τέτοια χρυσαφικά με διαμάντια. Πηγαίνουν περισσότερο στις ιδανικές πριγκίπισσες. Αυτό βέβαια μου είναι μεγάλο, γι' αυτό δεν μπορώ να το φορέσω. Άμα μου ήταν κανονικά μικρό, περίπου έτσι θα μπορούσα να το φορέσω. Αλλά τώρα, εντάξει, τώρα φαινόμενο λες και είμαι καμία ψωνάρα. Anyway, αυτά είναι τα πράγματα που πρέπει να ξέρουν οι ιδανικές πριγκίπισσες. Γεια σας! Τιάρα, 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 συγγνώμη Σαρλότ. Τιάρα, κλαπ!